Γεια σας παιδιά, Γκρέκο Μαφιόζο εδώ από το PS3GR.com. Σήμερα θα σας δείξω το PS Vita που πήρα πρόσφατα. Είναι το 3G και Wi-Fi μοντέλο. Εδώ βλέπετε το πακέτο του. Να σας πω την αλήθεια, το πακέτο δεν έχει και τίποτα το σπουδαίο για να δείτε. Ειδικά πίσω έχει μόνο κάποιες οδηγίες σε διάφορες γλώσσες όπως βλέπετε εδώ. Οφείλω να πω ότι δεν είναι αυθεντικό unboxing βίντεο που θα κάνω, γιατί έχω παίξει με την κονσόλα, απλά την έχω βάλει μέσα στο πακέτο για να δείτε πώς ήταν συσκευασμένη η κονσόλα στο περίπου. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, εδώ είναι η κονσόλα, το PS Vita. Εδώ θα δούμε μερικά χαρτιά με οδηγίες και διάφορα. Εδώ μέσα ήταν η κάρτα μνήμης. Αυτά είναι τα AR Play Cards, τα οποία θα σας εξηγήσω λίγο αργότερα τι ρόλο βαράνε αυτά. Εδώ θα δείτε έχει μερικά χαρτιά οδηγίες και οδηγούς για το PS Vita που δεν χρειαζόμαστε τώρα, οπότε το βάζουμε πάλι πίσω. Και πάμε στο αστέρι μας, το PS Vita. Πάμε να το βάλουμε από τη σακούλα. Λοιπόν, αυτό είναι το PS Vita. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Έχει δύο αναλογικά stick, όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Μια μεγάλη οθόνη αφής. Εδώ έχει το PlayStation button, το κλασικό, το D-pad και τα κλασικά κουμπιά, τρίγωνο, τετράγωνο, χ και το στρόγγυλο. Εδώ μπορείτε να δείτε τα start και select buttons, εδώ. Έχει L και R triggers, εδώ και εδώ. Πίσω στη κονσόλα έχουμε ένα μεγάλο touch panel που, αν το δείτε καλύτερα, έχει τα εικονίδια του PlayStation. Τώρα δεν ξέρω αν θα φανούν. Να το. Έχουμε μπρος και πίσω κάμερα, εδώ. Λοιπόν, η κάρτα μνήμης μπαίνει εδώ κάτω. Τη βγάλω λίγο να τη δείτε. Είναι, αυτή είναι εδώ. Μια 8 GB κάρτα μνήμης έχω. Μισό να τη βάλω πάλι μέσα. Εδώ. Εδώ πάνω μπορείτε να δείτε τα κουμπιά για την ένταση. Αυτό μάλλον είναι για περιφερειακά, τα οποία θα κυκλοφορήσουν αργότερα. Εδώ μπαίνουν τα παιχνίδια του PS Vita. Αυτό είναι το power button. Να σας δείξω και λίγο πώς είναι τα παιχνίδια του PS Vita, οι καρτούλες. Αυτό είναι το Uncharted Golden Abyss. Μπορείτε να δείτε εδώ. Θα το βάλουμε και αυτό πάλι μέσα. Και εδώ στο πλάι, άμα δείτε αυτό, εδώ μπαίνει η κάρτα SIM για να έχετε σήμα 3G, για να μπορέσετε να παίζετε online σε ταξίδια,
αυτά. Το PS Vita έχει επίσης GPS, Wi-Fi όπως είπαμε, 3G. Αυτά. Αν θυμηθώ κάτι άλλο θα σας το πω αργότερα. Ας ανάψουμε την κονσόλα να σας δείξω και το μενού. Λοιπόν, αυτό είναι το lock screen που βλέπετε, το PS Vita, το οποίο με ένα swipe φεύγει. Θα το δείξω εδώ. Αυτό είναι το μενού του PS Vita. Στο μενού θα δείτε πολλά εικονίδια, bubbles τα λένε. Το μενού λειτουργεί μόνο με το touch της οθόνης, δηλαδή αν πατήσετε κάποιο κουμπί βλέπετε ότι δεν ανταποκρίνεται σε κάτι, ούτε από εδώ. Το μενού δουλεύει αποκλειστικά με την touch οθόνη του PS Vita. Από εδώ μπορούμε να μπούμε για παράδειγμα στο PlayStation Store, αν είμαστε συνδεμένοι με Wi-Fi που μπορείτε να δείτε εδώ πάνω. Στο PlayStation Store μπορείτε να βρείτε αποκλειστικό περιεχόμενο μόνο για το PS Vita. Από εδώ επίσης μπορείτε να κατεβάσετε demos. Στο PS Vita επίσης μπορείτε να δηλώσετε το PlayStation account που χρησιμοποιείτε και στο PS3, με το οποίο μπορείτε να συνεχίσετε να κερδίζετε τρόφις στα παιχνίδια και τα τρόφις να προσθεθούν στα τρόφις που έχετε ήδη κερδίσει στα παιχνίδια του PS3. Εδώ μπορείτε να δείτε όλα τα διαθέσιμα demos του PS Vita. Για να σας δείξω πώς λειτουργούν τα downloads, θα βάλω ένα demo για κατέβασμα. Για να δούμε τι έχουμε. Νομίζω το Super Stardust θα κατεβάσω. Τα trial είναι πάντα free. Yes. Λοιπόν, βλέπετε ότι το download έχει φύγει δεξιά πάνω. Με το PlayStation button βγαίνουμε από κάθε εφαρμογή. Αν θέλουμε να κλείσουμε την εφαρμογή, απλά κάνουμε ένα swipe εδώ. Μπορούμε να αφήσουμε και ανοιχτή την εφαρμογή ώστε να κάνουμε multitasking, αλλά εγώ συνήθως τις κλείνω. Εδώ πάνω δεξιά στο bubble βλέπετε ότι κάτι φορτώνει εδώ. Το πατήσετε, σας βγάζει μια λίστα με τα downloads που έχετε για καινούργιες ειδοποιήσεις, βασικά ό,τι καινούργια notifications έχετε, ας πούμε, εμφανίζονται μέσα σε αυτό το μενού. Τώρα βλέπετε που κατεβαίνει το Super Stardust Demo. Ας το κλείσουμε αυτό. Επίσης υπάρχει ένα
ένα internet browser εδώ. Βλέπετε ότι υπάρχει πλέον full πληκτρολόγιο, touch. Εδώ βλέπετε το site μας και το browser λειτουργεί μόνο με touch. Λοιπόν, με το Photos μπορούμε να βγάλουμε φωτογραφίες με την μπρος ή πίσω κάμερα. Εδώ βλέπετε εμένα με το iPhone να τραβήξω το βίντεο του review. Και πάμε τώρα στο πιο σημαντικό κομμάτι, γιατί δεν θα προλάβω να σας δείξω όλες τις λειτουργίες του μενού. Να σας δείξω τα παιχνίδια και κυρίως το Uncharted. Και εδώ βεβαίως λειτουργεί η οθόνη αφής. Από όλα τα παιχνίδια, τα διαθέσιμα παιχνίδια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή για το PSV, μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι το Uncharted έχει τα καλύτερα γραφικά και το καλύτερο gameplay από όλους τους τίτλους που έχουν βγει μέχρι τώρα για το PSV. Πανέμορφο, αγγίζει, θα έλεγα, γραφικά του πρώτου Uncharted του PlayStation 3. Θα το δείτε και εδώ, αν και γίνονται διάφορα τώρα και δεν μπορώ να παίξω κανονικά, γιατί στο ένα χέρι κρατώ το iPhone για να τραβήξω αυτό το review. Εδώ μπορείτε να δείτε ότι βγάζει κάποια βελάκια και μόλις έχασα. Αυτά τα βελάκια τα βγάζει για να κάνετε τις ίδιες κινήσεις στην οθόνη αφής. Μπορείτε να δείτε τι πανέμορφα γραφικά έχει αυτό το παιχνίδι. Αν και δεν θα μπορέσω να σας δείξω τώρα πολύ καλό gameplay, γιατί όπως σας είπα στο άλλο χέρι κρατώ το iPhone για να τραβήξω αυτό το review. Θα σας δείξω gameplay κάποια άλλη στιγμή, όταν θα υπάρχει και τρίτο χέρι στην παρέα για να κρατάει το iPhone. Απλά πάρτε μια γεύση από τα γραφικά αυτού του καταπληκτικού παιχνίδι για το PSV.
που μπορείτε να δείτε εδώ. Λοιπόν, χίλια συγγνώμη παιδιά, αλλά κάποια άλλη στιγμή θα σας δείξω gameplay, γιατί αυτή τη στιγμή είναι αδύνατο να σας δείξω κανονικό gameplay. Λοιπόν, επίσης εδώ έχουμε Facebook. Για να σας δείξω και τα AR Play Cards που σας είπα νωρίτερα. Αυτό το πακετάκι έχει μέσα 6 χαρτιά, τα οποία μπορείτε να δείτε εδώ. Αυτά τα χαρτιά παίζουν ρόλο, τα χρειάζεστε για κάποια συγκεκριμένα παιχνίδια. Βασικά μαζί με το πακετάκι αυτό παίρνετε ένα κωδικό για το PlayStation Store για να κατεβάσετε δωρεάν 3 παιχνίδια, στα οποία χρησιμοποιούνται τα AR Play Cards που βλέπετε εδώ. Τα 3 αυτά παιχνίδια είναι το Cliff Diving που βλέπετε εδώ, το Table Football και ποιο άλλο ήταν, και το Fireworks. Θα προσπαθήσω να σας δείξω πώς λειτουργούν αυτές οι κάρτες. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι χρειαζόμαστε μία AR Play Card, η οποία είναι αυτή, νούμερο 1, και ότι πρέπει να τη βάλουμε σε μία επιφάνεια, όπως θα κάνουμε εδώ. Λοιπόν, εδώ ξεκινάει το παιχνίδι. Λοιπόν, θα προσπεράσω λίγο το intro και θα σας δείξω τώρα πώς λειτουργεί αυτό. Λοιπόν, ενεργοποιείται η πίσω κάμερα του PSV, με την οποία θα δούμε την AR Play Card, και προσέξτε τώρα τι θα συμβεί. Βλέπετε ότι δημιουργήθηκε η πίστα του παιχνιδιού. Με το PSV μπορούμε να κάνουμε zoom out και zoom in στη πίστα. Μπορούμε να γυρνάμε το PSV, να δούμε την πίστα γύρω γύρω, όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Λοιπόν, αυτήν τη δυνατότητα έχουμε με τα AR Play Cards του PSV. Εικονική πραγματικότητα δηλαδή. Υπάρχει και το Table Football, το οποίο χρησιμοποιεί και τις 6 κάρτες. Το
οποίο θα σας δείξω πάλι σε ένα άλλο βίντεο. Λοιπόν, αυτό είναι το PSV. Οι πρώτες μου εντυπώσεις της κονσόλας είναι ότι ναι, υπάρχουν παιχνίδια τα οποία τρέχουν πολύ ωραία, με πάρα πολύ ωραία γραφικά συγγνώμη, που τρέχουν με πάρα πολύ ωραία γραφικά στη κονσόλα, όπως για παράδειγμα το Uncharted ή και το Wipeout 2048. Επίσης πολύ ωραίο είναι και το Mod Nation Racers, αλλά το πρόβλημα του PSV είναι ότι εδώ και ένα μήνα δεν έχουν βγει άλλα αξιόλογα παιχνίδια. Δηλαδή το επόμενο μεγάλο παιχνίδι, ας πούμε, που θα βγει τώρα για το PSV είναι το Mortal Kombat, που περιμένουμε όλοι με αγωνία. Ωστόσο δεν έχουν ανακοινωθεί ακόμα πολλά παιχνίδια για το PSV. Ένα άλλο να σας πω που σίγουρα θα προβληματίζει πολλά άτομα με χοντρά δάχτυλα είναι ότι το δεξί αναλογικό έρχεται πολύ κοντά με το Χ που μπορείτε να δείτε εδώ. Ένα άλλο θέμα είναι ότι τα κουμπιά του PSV είναι πολύ μικρότερα από αυτά του PSP, όπως και το D-pad εδώ είναι πολύ μικρότερα, ας πούμε, από το PSP. Θέλει να τα συνηθίσετε λίγο στην αρχή. Ωστόσο θεωρώ ότι το PSV είναι μια πολύ καλή κονσόλα, έχει κάνει πολύ καλή δουλειά η Sony. Η κονσόλα έχει ό,τι χρειαζόμαστε, έχει οθόνη αφής, έχει επιτέλους δεύτερο αναλογικό, δύο κάμερες μπρος πίσω, έχει το back touch panel, το οποίο παρεμπιπτόντως μπορώ να σας δείξω κιόλας στα γρήγορα με το demo του Little Deviants. Η κονσόλα έχει GPS, έχει Wi-Fi, έχει 3G, νομίζω έχει ό,τι χρειάζεται, ό,τι χρειαζόμαστε στο portable gaming. Απλά το θέμα είναι ότι δεν έχουν βγει ακόμα πολλά παιχνίδια για το PSV. Λοιπόν, εδώ είναι το intro, θα το προσπεράσουμε στα γρήγορα. Θα σας το δείξω στα γρήγορα. Λοιπόν, θα σας το δείξω. Θα δει πίσω αφή. Όχι, μπήκα σε λάθος παιχνίδι, μισό λεπτό. Λοιπόν, εδώ θα δείτε ότι με το άγγιγμα του back panel, το back touch panel δηλαδή, PSV, πώς θα αλλάζει η πίστα και πώς ελέγχουμε αυτή τη μικρή μπαλίτσα. Λοιπόν, αγγίζω το back panel και βλέπετε ότι σηκώνεται το έδαφος για να πάω τη μικρή μπαλίτσα, το Deviant δηλαδή, εκεί που θέλω.
Λοιπόν, αυτό ήταν και το Little Deviants. Θα τελειώσω σιγά σιγά με το review, γιατί έχουμε φτάσει στα 25 λεπτά. Για την ερώτηση τώρα αν θα έπρεπε να πάρετε PSV ή όχι, θα έλεγα ότι η αγορά του PSV θα ήταν καλή. Εντάξει, θα δείτε δηλαδή 2, 3, 4 παιχνιδάκια τα οποία πραγματικά αξίζουν αυτή τη στιγμή να τα παίξετε στο PSV. Ωστόσο η τιμή του PSV έλεγα ότι αυτή τη στιγμή είναι λίγο υψηλή ακόμα, με το Wi-Fi μοντέλο να αγγίζει τα 250 ευρώ και το 3G με Wi-Fi model που βλέπετε μπροστά σας να αγγίζει τα 270 με 300 ευρώ περίπου. Εγώ θα έλεγα, αν μπορείτε και δεν το βιάζεστε, να περιμένετε ακόμα λίγο να βγει κάποιο καλό bundle, ώστε να πάρετε κάποιο παιχνίδι μαζί με την κονσόλα, όπως υπάρχει ήδη σε μερικά καταστήματα μαζί με το Uncharted, το Golden Abyss. Θα κλείσω το review του PSV εδώ, γιατί έχουν περάσει πάρα πολλά λεπτά. Ό,τι δεν κάλυψα, ό,τι δεν είδατε, ό,τι θα θέλατε να δείτε, θέλω να το γράψετε κάτω στα comments ή στο forum, και σίγουρα θα δημιουργήσω και δεύτερο review βίντεο για το PSV ή για τα παιχνίδια ή για οτιδήποτε άλλο θέλετε. Ξανά είμαι ο Greco Mafioso, το PS3GR.com. Ευχαριστώ πολύ που ακολουθήσατε το βίντεο. Για ό,τι νεότερο μείνετε συντονισμένοι εδώ στο PS3GR.com.